Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Είσαι στεναχωρημένος με τη δουλειά επειδή δεν πήγαινε καλά. Αυτό μου είχε πει και αυτό είχα δει. Γιατί έσφαζε όλα τα ζώα, δεν θα έμενε τίποτα. Όλο το μήνα που όταν βλέπεις έναν άνθρωπο να σφάζει, να αποδεκατίζεις όλο το κοπάδι του, φυσιολογικό είναι να είναι ανήσυχος και ανάστατος. Η υπόθεση του Ηλία Γκρεκού ξεκινά στις 3 Νοεμβρίου 2017, όταν εξαφανίζεται μυστηριωδώς από τη Θεσσαλονίκη. Ο Γκρεκός ήταν γνωστός και αγαπητός στην τοπική κοινωνία, ενώ εργαζόταν ως κτηνοτρόφος στην περιοχή, ένας τομέας με τον οποίο ασχολούνταν για πολλά χρόνια. Εκείνη την ημέρα, όπως συνηθίζονταν, είχε βρεθεί σε εμπορικές συναλλαγές καθώς πουλούσε ζώα για τον βιοπορισμό του. Αυτή ήταν μια κοινή και συχνή διαδικασία για τον Γκρεκό, κάτι που έκανε την εξαφάνισή του ακόμη πιο ξαφνική και ανησυχητική. Η συναλλαγή φαίνεται πως έγινε κανονικά και ο ίδιος είχε μαζί του το ποσό που κέρδισε από την πώληση των ζώων. Ωστόσο, μετά την ολοκλήρωση της συναλλαγής, τα ίχνη του χάθηκαν. Η οικογένειά του, ανήσυχη, δήλωσε την εξαφάνισή του στις αρχές, καθώς ο ίδιος δεν επικοινώνησε και δεν έδωσε σημάδια ζωής για πολλές ώρες. Οι πρώτες προσπάθειες για να εντοπιστεί ο κτηνοτρόφος ήταν αρχικά μάταιες, αφού δεν υπήρχαν σαφή στοιχεία ή ενδείξεις για το πού μπορεί να βρισκόταν. Αμέσως μετά τη δήλωση της εξαφάνισης του Γκρεκού, ξεκίνησαν εντατικές έρευνες από τις αρχές. Η αναζήτηση επικεντρώθηκε σε διάφορα σημεία και χώρους, με την ελπίδα να βρεθούν κάποιες ενδείξεις για το πού μπορεί να είχε πάει. Η υπόθεση ήταν αρχικά ανοιχτή σε διάφορα ενδεχόμενα, όπως ατύχημα, απαγωγή ή ακόμα και απομάκρυνση από τη ζωή του οικειοθελώς. Η τοπική κοινωνία συμμετείχε ενεργά στις έρευνες και πολλά άτομα έδωσαν καταθέσεις στις αρχές. Η οικογένεια του Ηλία Γκρεκού, ωστόσο, ήταν πεπισμένη από την αρχή ότι δεν επρόκειτο για μια απλή εξαφάνιση. Ο κτηνοτρόφος δεν είχε κανένα λόγο να φύγει χωρίς να ειδοποιήσει κανέναν και η οικογένεια του υποστήριξε από την πρώτη στιγμή ότι κάτι κακό του είχε συμβεί. Καθώς οι μέρες περνούσαν, οι έρευνες επεκτάθηκαν. Οι αρχές επικεντρώθηκαν στην περιοχή όπου ο Γκρεκός είχε βρεθεί για την πώληση των ζώων του. Κατέγραψαν τις κινήσεις του και μίλησαν με άτομα που είχαν έρθει σε επαφή μαζί του εκείνη την ημέρα. Η έρευνα αυτή δεν είχε αρχικά θεαματικά αποτελέσματα, αλλά οδήγησε τις αρχές σε μια σημαντική υποψία. Ο Γκρεκός είχε εμπλακεί σε μια συναλλαγή με χρήματα και υπήρχε το ενδεχόμενο ότι αυτό είχε σχέση με την εξαφάνισή του. Δεν θεωρώ ότι το έκανε μόνος του. Κάποιος τον βοήθησε ή κάποιος ήξερε και δεν μίλησε. Μαζί του ο Ηλίας Γκρεκός την ημέρα της εξαφάνισής του. Όπως προέκυψε από τις έρευνες, ο κτηνοτρόφος είχε λάβει ένα σημαντικό χρηματικό ποσό από την πώληση των ζώων του. Αυτό έκανε τις αρχές να υποψιαστούν ότι το κίνητρο για την εξαφάνιση μπορεί να ήταν η ληστεία. Καθώς τα στοιχεία άρχισαν να συγκεντρώνονται, οι αρχές εστίασαν σε άτομα που είχαν εμπλακεί στη συναλλαγή και που πιθανώς να είχαν κίνητρο να βλάψουν τον Γκρεκό για τα χρήματα αυτά. Ο τρόπος με τον οποίο διεξήχθη η συναλλαγή, καθώς και οι κινήσεις του Γκρεκού μετά από αυτήν, εξετάστηκαν προσεκτικά. Μια από τις πρώτες σημαντικές εξελίξεις στις έρευνες ήταν η ανέβρεση του αυτοκινήτου του Ηλία Γκρεκού. Το αυτοκίνητό του, ένα αγροτικό όχημα, αποτελούσε σημαντικό στοιχείο, καθώς δεν είχε εντοπιστεί τις πρώτες ημέρες της εξαφάνισης. Αυτό δημιουργούσε επιπλέον ανησυχία, καθώς ενίσχυε την υποψία ότι δεν επρόκειτο για ένα απλό ατύχημα ή μια προσωρινή απομάκρυνση. Οι αρχές εντόπισαν το αυτοκίνητο θαμμένο σε ένα απομακρυσμένο σημείο, καλυμμένο με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι δύσκολο να βρεθεί. Όταν βρέθηκε το όχημα, η υπόθεση πήρε μια ακόμη πιο δραματική τροπή, καθώς μέσα σε αυτό βρέθηκε η σωρός του Γκρεκού. Αυτή η εξέλιξη επιβεβαίωσε ότι επρόκειτο για δολοφονία. Μετά την ανακάλυψη του αυτοκινήτου και του πτώματος του Γκρεκού, η υπόθεση αναθεωρήθηκε πλήρως. Οι έρευνες στράφηκαν αμέσως στην έβρεση των υπευθύνων, με βασικούς υπόπτους τα άτομα που είχαν έρθει σε επαφή με τον Γκρεκό τις τελευταίες ώρες πριν την εξαφάνισή του. Το γεγονός ότι η σωρός του είχε βρεθεί σε ένα τόσο απομονωμένο και προσεκτικά καλυμμένο σημείο έδειχνε προμελετημένη πράξη
γεγονός που προσέδωσε ακόμη μεγαλύτερη βαρύτητα στις έρευνες. Οι αρχές διερεύνησαν τις οικονομικές συναλλαγές του θύματος, τις διαπροσωπικές του σχέσεις και τις επαφές που είχε με άλλους κτηνοτρόφους και εμπόρους. Η υποψία ότι η εξαφάνιση και η δολοφονία σχετίζονταν με τα χρήματα από την πώληση των ζώων ήταν πλέον η κυρίαρχη γραμμή έρευνας. Τον κόσμο που μας ακούει θέλω να πω ότι ας μας βοηθήσουν. Είμαστε σε απελπιστική κατάσταση. Δηλαδή αυτό το να μην ξέρουμε, να μην βρίσκεται τίποτα, αν είναι ζωντανός, αν έχει γίνει κάτι, αν είναι ένα στοιχείο. Όποιος έχει δει κάτι ή έχει κάτι που μπορεί να μην έχει σχέση με το σύζυγο ή κάτι που του έκανε εντύπωση τέλος πάντων εκεί στην περιοχή, ας πάρει ανώνυμα ένα τηλέφωνο. Η ανακάλυψη του πτώματος οδήγησε στην περαιτέρω ανάκριση συγκεκριμένων ατόμων που ήταν κοντά στο Γρεκό τη μοιραία ημέρα. Μέσα από τις εντατικές έρευνες, οι αρχές συνέλεξαν επαρκή αποδεικτικά στοιχεία για να συνδέσουν ένα συγκεκριμένο άτομο με το έγκλημα. Ο δράστης τελικά ομολόγησε ότι σκότωσε τον Ηλία Γρεκό μετά από έντονη διαφωνία σχετικά με τα χρήματα της συναλλαγής. Η ομολογία του δράστη επιβεβαίωσε τις αρχικές υποψίες και η υπόθεση οδηγήθηκε στα δικαστήρια, όπου ο δράστης καταδικάστηκε για την πράξη του. Με την εξιχνίαση της υπόθεσης και την ομολογία του δράστη, η υπόθεση οδηγήθηκε στα δικαστήρια. Ο κατηγορούμενος παραδέχτηκε την πράξη του, αλλά, όπως συχνά συμβαίνει σε τέτοιες περιπτώσεις, προσπάθησε να μειώσει την ευθύνη του, προβάλλοντας διάφορες δικαιολογίες για το κίνητρο και τις συνθήκες του φόνου. Ο βασικός ισχυρισμός του δράστη ήταν ότι η δολοφονία δεν ήταν προμελετημένη, αλλά προέκυψε μετά από έντονη διαφωνία και καυγά σχετικά με τα χρήματα της συναλλαγής. Ο ίδιος υποστήριξε ότι ο Γρεκός τον είχε προκαλέσει και ότι η κατάσταση κλιμακώθηκε σε μια στιγμή έντασης και θυμού. Αυτή η γραμμή υπεράσπισης χρησιμοποιήθηκε με στόχο να μετατρέψει την κατηγορία από ανθρωποκτονία, από πρόθεση, σε κάτι πιο ελαφρύ, όπως ανθρωποκτονία εν βρασμό ψυχής. Η υπερασπιστική γραμμή του κατηγορούμενου όμως δεν βρήκε ιδιαίτερη ανταπόκριση από το δικαστήριο. Οι αποδείξεις που παρουσιάστηκαν κατά τη διάρκεια της δίκης έδειξαν ότι το έγκλημα δεν ήταν μια αυθόρμητη πράξη, αλλά μια προμελετημένη ενέργεια. Ο τρόπος με τον οποίο είχε θαυτεί το σώμα του Γρεκού, η προσπάθεια απόκρυψης του αυτοκινήτου του, καθώς και οι κινήσεις του κατηγορούμενου μετά το έγκλημα, υποδήλωναν ότι η δολοφονία είχε σχεδιαστεί με στόχο να αποκρύψει τα στοιχεία και να ξεγελάσει τις αρχές. Κατά τη διάρκεια της δίκης, παρουσιάστηκαν σημαντικά στοιχεία και κατέθεσαν αρκετοί μάρτυρες, οι οποίοι ανέδειξαν την εικόνα του δράστη και τις συνθήκες κάτω από τις οποίες έγινε το έγκλημα. Ιδιαίτερη σημασία είχε η κατάθεση ατόμων που γνώριζαν τις οικονομικές συναλλαγές του Γρεκού με τον δράστη, καθώς και όσων είχαν αλληλεπιδράσει με τον κατηγορούμενο μετά τη δολοφονία. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα σημεία της δίκης ήταν η προσπάθεια να εξεταστούν οι ακριβείς λόγοι για τους οποίους ο δράστης οδηγήθηκε στο έγκλημα. Ο κατηγορούμενος υποστήριξε ότι ένιωθε οικονομική πίεση και ότι βρισκόταν σε δύσκολη θέση οικονομικά, κάτι που τον όθησε να επιχειρήσει να κλέψει τα χρήματα του Γρεκού. Ωστόσο, τα στοιχεία έδειξαν ότι αυτή η ενέργεια ήταν καλά σχεδιασμένη και όχι αποτέλεσμα μιας στιγμής απελπισίας. Η οικογένεια του Ηλία Γρεκού έπαιξε σημαντικό ρόλο κατά τη διάρκεια της δίκης. Από την αρχή της υπόθεσης, οι συγγενείς του θύματος είχαν εκφράσει την άποψη ότι επρόκειτο για έγκλημα και όχι για τυχαία εξαφάνιση. Η συμμετοχή τους στις διαδικασίες ήταν ενεργή και οι καταθέσεις τους βοήθησαν στη διαμόρφωση της συνολικής εικόνας της υπόθεσης. Η σύζυγος του Γρεκού, τα παιδιά του και άλλοι συγγενείς κατέθεσαν για το χαρακτήρα του θύματος και τις σχέσεις του με τον κατηγορούμενο. Περιέγραψαν τον Γρεκό ως έναν τίμιο και εργατικό άνθρωπο, ο οποίος δεν είχε ποτέ εμπλακεί σε αμφιλεγόμενες καταστάσεις. Αυτές οι καταθέσεις ενίσχυσαν την αίσθηση ότι η δολοφονία δεν ήταν αποτέλεσμα προσωπικών διαφορών, αλλά μιας ψυχρής και υπολογισμένης ενέργειας. Μετά από αρκετές συνεδρίες και την εξέταση όλων των αποδεικτικών στοιχείων, το δικαστήριο κατέληξε σε απόφαση. Ο κατηγορούμενος καταδικάστηκε για ανθρωποκτονία από πρόθεση, καθώς τα στοιχεία έδειξαν ότι το έγκλημα ήταν προμελετημένο και όχι αποτέλεσμα αυθόρμητης διαμάχης ή βρασμού ψυχής, όπως προσπαθούσε να υποστηρίξει η υπεράσπιση. Η απόφαση του δικαστηρίου έγινε δεκτή με ανακούφιση από την οικογένεια του θύματος
η οποία είχε υποστεί μεγάλη ψυχική δοκιμασία κατά τη διάρκεια των ερευνών και της δίκης. Η καταδίκη του δράστη ήταν μια δικαίωση για αυτούς, αν και τίποτα δεν μπορούσε να φέρει πίσω τον αγαπημένο τους άνθρωπο. Η υπόθεση του Ηλία Γρεκού προκάλεσε μεγάλες αντιδράσεις στην ελληνική κοινωνία. Η δολοφονία ενός τόσο γνωστού και σεβαστού ατόμου από την τοπική κοινότητα προκάλεσε σοκ και οργή, καθώς ανέδειξε για άλλη μια φορά τα προβλήματα της βίας και της διαφθοράς στον τομέα των αγροτικών συναλλαγών. Ιδιαίτερα έντονες ήταν οι αντιδράσεις από τον αγροτικό και κτηνοτροφικό κόσμο, ο οποίος ένιωθε την υπόθεση να αγγίζει άμεσα την καθημερινότητά του. Οι αγροτικές συναλλαγές, αν και συχνά αφορούν σημαντικά χρηματικά ποσά, πραγματοποιούνται σε κλίμα εμπιστοσύνης. Η δολοφονία του Γρεκού ανέδειξε τα προβλήματα που μπορεί να προκύψουν όταν αυτή η εμπιστοσύνη διαραγεί. Πολλοί σχολιαστές εξέφρασαν ανησυχία για το πώς τέτοια περιστατικά θα μπορούσαν να επηρεάσουν την οικονομική και κοινωνική συνοχή σε περιοχές όπως η Θεσσαλονίκη, όπου ο αγροτικός τομέας παίζει σημαντικό ρόλο στην τοπική οικονομία. Ακόμη, η υπόθεση ανέδειξε τις δυσκολίες που υπάρχουν στην εξιχνίαση εγκλημάτων όταν αυτά καλύπτονται με τόση μεθοδικότητα και προσοχή από τους δράστες. Η υπόθεση του Ηλία Γρεκού άφησε ένα έντονο αποτύπωμα τόσο στην τοπική κοινότητα όσο και στην ευρύτερη κοινωνία. Η δίκη και η καταδίκη του δράστη έφεραν στην επιφάνεια πολλές από τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η δικαιοσύνη στην Ελλάδα, ειδικά σε υποθέσεις που αφορούν εγκλήματα με οικονομικά κίνητρα. Η οικογένεια του θύματος συνέχισε να υποστηρίζει ότι η δικαίωση τους ήταν μερική, καθώς τίποτα δεν μπορούσε να σβήσει την απώλεια του αγαπημένου τους προσώπου. Παρά την ανακούφισή τους για την απόφαση του δικαστηρίου, η πληγή από την τραγική αυτή υπόθεση θα παραμείνει ανοιχτή για πολλά χρόνια. Η εξιχνίαση της υπόθεσης του Ηλία Γρεκού αποτελεί μια κλασική περίπτωση συνδυασμού παραδοσιακής αστυνομικής δουλειάς και σύγχρονων τεχνικών ανάλυσης στοιχείων. Αν και στην αρχή η υπόθεση έμοιαζε με εξαφάνιση χωρίς σαφή στοιχεία που να οδηγούν σε ένα έγκλημα, οι ενδείξεις που σταδιακά προέκυψαν οδήγησαν τις αρχές σε συγκεκριμένα συμπεράσματα. Ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία που οδήγησαν στην εξιχνίαση της υπόθεσης ήταν η ανακάλυψη του αυτοκινήτου του Ηλία Γρεκού. Αυτό το στοιχείο ήταν κρίσιμο, καθώς το αυτοκίνητο του θύματος δεν είχε βρεθεί τις πρώτες μέρες μετά την εξαφάνιση, γεγονός που προκαλούσε έντονη ανησυχία στην οικογένεια και τις αρχές. Οι έρευνες επικεντρώθηκαν σε περιοχές γύρω από τον τόπο όπου είχε πραγματοποιηθεί η εμπορική συναλλαγή του Γρεκού. Ωστόσο, το αυτοκίνητο βρέθηκε τελικά σε μια απομακρυσμένη τοποθεσία, θαμμένο προσεκτικά ώστε να μην εντοπίζεται εύκολα. Το γεγονός ότι το όχημα ήταν καλυμμένο με τόσο προσοχή υποδήλωνε ότι οι δράστες είχαν λάβει μέτρα για να αποκρύψουν τα ίχνη τους, γεγονός που έπεισε τις αρχές ότι επρόκειτο για προμελετημένο έγκλημα. Όταν βρέθηκε το αυτοκίνητο, οι αρχές προχώρησαν σε μια σειρά από αναλύσεις και εξετάσεις, τόσο του οχήματος όσο και της σωρού του Ηλία Γρεκού. Η ιατροδικαστική εξέταση της σωρού έδειξε ότι ο θάνατος ήταν αποτέλεσμα δολοφονικής ενέργειας και όχι κάποιου ατυχήματος ή άλλης φυσικής αιτίας. Οι αναλύσεις του οχήματος και των αντικειμένων που βρέθηκαν στο σημείο προσέφεραν περαιτέρω στοιχεία για την ταυτότητα του δράστη. Εντοπίστηκαν ίχνη που συνέδεσαν τον κατηγορούμενο με το σημείο της ταφής του αυτοκινήτου και του πτώματος, επιβεβαιώνοντας τις υποψίες ότι επρόκειτο για μια πράξη που είχε σχεδιαστεί με λεπτομέρεια. Σημαντικό ρόλο στην εξιχνίαση της υπόθεσης έπαιξε η ανάλυση των τηλεφωνικών κλήσεων και των οικονομικών συναλλαγών που είχε πραγματοποιήσει ο Γρεκός πριν από την εξαφάνισή του. Οι αρχές κατάφεραν να εντοπίσουν τις επαφές που είχε το θύμα κατά την ημέρα της δολοφονίας και να χαρτογραφήσουν τις κινήσεις του. Αυτή η έρευνα αποκάλυψε με ποιους είχε έρθει σε επαφή και σταδιακά άρχισε να επικεντρώνεται στον βασικό ύποπτο. Οι συναλλαγές του Γρεκού, ιδίως το μεγάλο χρηματικό ποσό που είχε λάβει από την πώληση των ζώων, αποδείχθηκαν σημαντικές για την εξιχνίαση της υπόθεσης. Οι αρχές υπέθεσαν ότι το κίνητρο της δολοφονίας ήταν οικονομικό και οι αναλύσεις των τραπεζικών δεδομένων και των χρηματικών κινήσεων ενίσχυσαν αυτήν την υπόθεση. Όσο οι έρευνες προχωρούσαν, ο βασικός ύποπτος τέθηκε υπό στενή παρακολούθηση και τελικά οδηγήθηκε στην ανάκριση. Οι αρχές κατάφεραν να συγκεντρώσουν επαρκή στοιχεία,
ώστε να πιέσουν τον ύποπτο, ο οποίος, μη μπορώντας να υποστηρίξει περαιτέρω την αθωότητά του, ομολόγησε το έγκλημα. Η ομολογία του δράστη έφερε στο φως πολλές από τις λεπτομέρειες της δολοφονίας, οι οποίες μέχρι τότε ήταν άγνωστες. Ο δράστης περιέγραψε πώς οδηγήθηκε στη δολοφονία του Ηλία Γκρεκού, αναφέροντας ότι η διαφωνία τους σχετικά με τα χρήματα της συναλλαγής κλιμακώθηκε σε βία. Ωστόσο, όπως φάνηκε κατά τη διάρκεια της δίκης, οι ενέργειες που ακολούθησαν τη δολοφονία, όπως η προσπάθεια απόκρυψης του πτώματος και του αυτοκινήτου, έδειχναν ότι το έγκλημα ήταν καλά μελετημένο. Το οικονομικό κίνητρο έπαιξε καθοριστικό ρόλο σε αυτή την υπόθεση, όπως φαίνεται από τις αποκαλύψεις και τα στοιχεία που προέκυψαν από την ομολογία του δράστη και τις έρευνες των αρχών. Ας αναλύσουμε σε βάθος πώς το οικονομικό στοιχείο αποτέλεσε την αφετηρία του εγκλήματος. Ο δράστης ήταν γνωστός στον κύκλο του Ηλία Γκρεκού, καθώς ανήκαν στον ίδιο επαγγελματικό χώρο των κτηνοτροφικών συναλλαγών. Ωστόσο, όπως αποκαλύφθηκε κατά τη διάρκεια της δίκης, ο ίδιος αντιμετώπιζε σοβαρές οικονομικές δυσκολίες. Οι πιέσεις αυτές φαίνεται ότι τον όθησαν να δει τον Γκρεκό και τη συναλλαγή τους ως μια ευκαιρία να λύσει προσωρινά τα οικονομικά του προβλήματα. Το γεγονός ότι ο Γκρεκός είχε μαζί του ένα μεγάλο χρηματικό ποσό μετά την πώληση των ζώων του, σε συνδυασμό με την οικονομική κατάσταση του δράστη, δημιούργησε ένα κίνητρο για το έγκλημα. Ο δράστης πιθανώς θεώρησε ότι θα μπορούσε να εκμεταλλευτεί αυτή την ευκαιρία για να αποκτήσει τα χρήματα, πιστεύοντας ότι η δολοφονία και η απόκρυψη του πτώματος θα του επέτρεπαν να διαφύγει χωρίς να το πιάσουν. Η συναλλαγή που πραγματοποίησε ο Ηλίας Γκρεκός με τον δράστη, σύμφωνα με τις έρευνες, ήταν η αφετηρία της δολοφονίας. Η συμφωνία τους για την πώληση ζώων φαίνεται πως κατέληξε σε μια διαφωνία, η οποία κλιμακώθηκε σε ένταση. Αν και αρχικά ο δράστης υποστήριξε ότι η πράξη του ήταν αποτέλεσμα ενός καυγά που ξέφυγε από τον έλεγχό του, τα στοιχεία έδειξαν ότι υπήρχε προμελέτη. Η διαφωνία τους πιθανόν προκλήθηκε είτε από το ύψος του χρηματικού ποσού που είχε συμφωνηθεί, είτε από τον τρόπο με τον οποίο θα ολοκληρωνόταν η συναλλαγή. Ο δράστης, βλέποντας την ευκαιρία να αποκτήσει τα χρήματα, αποφάσισε να σκοτώσει τον Γκρεκό και να προσπαθήσει να εξαφανίσει τα ίχνη του. Μετά τη δολοφονία, ο δράστης πήρε σημαντικά μέτρα για να αποκρύψει το έγκλημά του. Η ταφή του αυτοκινήτου και του πτώματος σε απομονωμένη τοποθεσία ήταν μια ένδειξη της μεθοδικότητας με την οποία ενήργησε, γεγονός που αντικρούει την ιδέα ότι η δολοφονία έγινε εμβρασμό ψυχής. Η απόπειρα του δράστη να αποκρύψει τα στοιχεία υποδηλώνει πίστευε ότι θα μπορούσε να διαφύγει από τη δικαιοσύνη, αν και τελικά οι κινήσεις του προδόθηκαν από τις ενδείξεις που βρήκαν οι αρχές. Οι προσπάθειες του δράστη να απομακρύνει τα ίχνη του έδειξαν ότι υπήρχε πρόθεση για να καλύψει τα αποδεικτικά στοιχεία του εγκλήματος και να κρατήσει τα χρήματα. Κατά τη διάρκεια της ανάκρισης, ο δράστης προσπάθησε να μειώσει την ευθύνη του, μεταθέτοντας μεγάλο μέρος της ευθύνης στον ίδιο τον Ηλία Γκρεκό, υποστηρίζοντας ότι η δολοφονία ήταν αποτέλεσμα έντονου καυγά. Ωστόσο, τα αποδεικτικά στοιχεία δεν επιβεβαίωναν αυτό τον ισχυρισμό. Το οικονομικό κίνητρο, σε συνδυασμό με τις προσπάθειες απόκρυψης των στοιχείων, έδειχνε μια ψυχρή και υπολογισμένη δολοφονία.